Λοιπόν, για να καταλάβουμε ότι ο ανανάσης είναι φρέσκο, τραβάμε ένα φύλλο από τη μέση και άμα βγει εύκολα. Πώς το πούμε? Φρέσκος. Και μετά τραβάμε αυτό. Κάπως έτσι, εύκολα. Έτσι. Ύστερα μου μπήκε. Ύστερα κόβουμε τον κόλλο. Μην μιλάς έτσι. Κατά κάποιο τρόπο. Και τη μούρη. Λοιπόν, και ύστερα το καθαρίζουμε έτσι. Οι δροσές. Γι' αυτό μετά βρίσκουμε ανανά και στο ταβάνι. Σαν κάποιους. Λοιπόν, τι ξεφλουδίζουμε μετά. Ξεφλουδίζουμε τις πλευρές. Θα το πω σίγουρα. Για να δείξουμε στο γιατρό πώς έγινε. Λοιπόν. Κάπως έτσι. Κόβουμε. Έτσι και δει κάποιος στο βίντεο. Έτσι, μπράβο. Πώς τα πιάνεις. Λοιπόν, έτσι. Άμα μείνει κάτι να φάμε μετά, θα σας δείξω και πώς το κόβουμε. Θα μου γλιστρήσει ρε μου. Αϊτού, για να είναι στο πάτωμα. Λοιπόν, αυτή είναι η δουλειά ενός άντρα. Όχι, είναι η δίαιτα του ανανά. Είναι μέχρι να το κάνεις χάνεις. Μέχρι να τον κόψεις έχεις χορτάσει. Λοιπόν. Δεν τραβιέται αν το πάρεις έτσι και το τραβήξεις τώρα αυτό. Είναι μπανάνα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, κάνουμε γύρω-γύρω αυτό που λέμε. Προφανώς τύχει το μαχαίρι λίγο. Το καλύτερο μας μαχαίρι, δηλαδή δεν τα καταφέρνει. Λοιπόν. Πάρε το κατσαρό μαχαίρι. Εδώ όπως βλέπετε. Δεν το έχεις κόψει καλά. Δεν το έχω κόψει καλά. Πρέπει να το πάρεις πιο βαθιά. Και κόβει το δάχτυλο. Λοιπόν. Όλο το ζουμί έχει πάει στον πάγκο, άρα δεν θα μπορείς να πιείς χυμό ανανά. Θα προτιμήσουμε το ρόδι. Ιλάντι! Έχει κι άλλες ενεργετικές ιδιότητες. φαρμακευτικές. Ο ανανάς τι ιδιότητες έχει? Είναι λιποδιαλύτης. Φυσικός λιποδιαλύτης. Αλήθεια. Παιδί μου. Αλήθεια. Φήμες. Λοιπόν, τέλος πάντων. κάπως έτσι το καθαρίζουμε. Μόνο σε 4 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα τον καθάρισε. Ο άλλος είχε πάρει μισή ώρα. Τον κοπάναγε με άλλους ανανάδες. Το βλέπει. Όχι. Λοιπόν, και επειδή έχουμε πολύ έξω, θα το κόψω στη μέση. Όχι, κάτι πέρασε. Και μετά θα το κάνω έτσι. Πολύ σκαρπός.
Και μετά έτσι. Ωραίο, ακούγεται τραγανιστό. Λοιπόν, μετά του ρίχνουμε ένα ξέπλυμα. And there you have it. Oh!